Γεια σας! Μια κρύα μέρα σαν κι αυτή θα διαβάσουμε ένα παραμύθι ακόμα. Ένα παραμύθι από τον Σάρλ Περό ή τους αδερφούς Γκριμ. Δεν είμαστε σίγουροι γιατί είναι πολύ παλιό παραμύθι. Να, βλέπετε! Και ποιο είναι αυτό? Είναι η κοκκινοσκουφίτσα με το κόκκινο σκουφί. Και στη φωτογραφία, όπως βλέπετε, η κοκκινοσκουφίτσα φοράει πάλι κόκκινο σκουφί. Της άρεσε πολύ το κόκκινο μάλλον. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σε ένα σπιτάκι μέσα στο πυκνό δάσος ζούσε με τη μητέρα του ένα όμορφο κοριτσάκι που λεγόταν Κοκκινοσκουφίτσα. Είχε μια καλή γιαγιά που έμενε στην άλλη άκρη του δάσους και που η καημένη ήτανε άρρωστη. Μια μέρα η μαμά της την έστειλε να επισκεφτεί τη γιαγιά με ένα ωραίο καλάθι γεμάτο γλυκά. Καθώς την αποχαιρετούσε, τη συμβούλεψε να μην σταματήσει καθόλου μέσα στο δάσος γιατί ήταν επικίνδυνο. Στο μονοπάτι η κοκκινοσκουφίτσα συνάντησε ένα κακό λύκο που τη ρώτησε «Πού πας, όμορφο κοριτσάκι?» «Πάω στη γιαγιά μου που μένει πέρα από το δάσος», απάντησε η κοκκινοσκουφίτσα. Ο λύκος της είπε πως ήξερε έναν πιο σύντομο δρόμο για να φτάσει γρηγορότερα. Στην πραγματικότητα όμως, αυτός ήταν ένας πολύ μακρύς δρόμος που η κοκκινοσκουφίτσα ακολούθησε. Αφελής καθώς ήταν, σταματώντας μάλιστα κάθε τόσο για να μαζέψει λουλούδια για τη γιαγιάκα της. «Τι όμορφα που είναι τα λουλούδια, ελαφάκι!» Ο λύκος αντίθετα έτρεξε γρήγορα προς το σπίτι της γιαγιάς, καθώς έτρεχαν κιόλας τα σάλια του για το μεζεδάκι που θα έτρωγε. Όταν έφτασε στην εξώπορτα, γλύκανε τη φωνή του μιμούμενος όσο μπορούσε τη φωνή της κοκκινοσκουφίτσας, ξεγελώντας έτσι τη δύστιχη γυναίκα. Μόλις πάτησε το πόδι του στο δωμάτιο, ο λύκος με ένα πήδο χύμιξε στη γιαγιά, που μόλις πρόλαβε να κρυφτεί σε μια ντουλάπα. Ευτυχώς δεν έφαγε τη γιαγιά ο λύκος. Κοιτάξτε, έπεσε. Ο λύκος, καθώς είδε από το παράθυρο την κοκκινοσκουφίτσα που ερχόταν, φόρεσε γρήγορα τη σκούφια της γιαγιάς και χώθηκε αμέσως κάτω από τις κουβέρτες. Κοιτάξτε τον πονηρό! Ελπίζουμε να μην κοροϊδέψει την κοκκινοσκουφίτσα. Να και η κοκκινοσκουφίτσα φτάνει, σε λίγο θα είναι μέσα στο σπίτι. Η κοκκινοσκουφίτσα μπήκε και ένιωσε μεγάλη έκπληξη που έβλεπε τη γιαγιά της με αυτό το τόσο παράξενο πρόσωπο. «Γιαγιάκα, τι μεγάλα αυτιά που έχεις!» «Για να σ' ακούω καλύτερα!» Η γιαγιά κοιτούσε κρυμμένη μέσα στην ντουλάπα. «Μα και τι μεγάλα
μεγάλο στόμα που έχεις, γιαγιά. Χα. Γέλασε ο Λύκος. Για να σε φάω καλύτερα. Ούρλιαξε ο Λύκος και με ένα πήδο χύμιξε στην κοκκινοσκουφίτσα, τρομοκρατημένο το κοριτσάκι που μόλις πρόλαβε να ξεφύγει. Πώς σας φαίνεται ο Λύκος, δεν είναι τρομερός? Όχι, όχι, ελπίζω να μην με φάει. Γρήγορα κοκκινοσκουφίτσα, μόνο αν τρέξεις δεν θα σε φάει ο κακός ο Λύκος. Έτσι η κοκκινοσκουφίτσα άρχισε να τρέχει με όλη της τη δύναμη, φωνάζοντας βοήθεια. Για καλή της τύχη, εκεί κοντά παραμόνευαν κάτι κυνηγοί. Άκουσαν αμέσως τις φωνές και είδαν την κοκκινοσκουφίτσα που έτρεχε να γλιτώσει από το κακό το Λύκο. Μια του φεκιά ένας κυνηγός, μπαμ, και χτύπησε το Λύκο που σοριάστηκε κατά γης. Αχ, τυχερή ήταν! Η γιαγιά, ταραγμένη ακόμα πόσα είχαν συμβεί, είχε προφτάσει στο μεταξύ την κοκκινοσκουφίτσα και παίρνοντάς την στην αγκαλιά της, την καθησύχασε. Έτσι, Σόες και Αυλαβής ευχαρίστησαν τους κυνηγούς που τις έσωσαν από ένα άσχημο τέλος. Τέλος καλό, όλα καλά. Αλλά πρέπει να ακούμε πάντα τη μαμά μας. Αυτό ήταν το παραμύθι μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια! Την προηγούμενη εβδομάδα είπαμε τη συνέλευση των ποντικών. Μπορείτε να το δείτε.